Για να προωθήσετε τις κλήσεις στην εφαρμογή G2Call Plus, είναι απαραίτητο να κάνετε σύζευξη της οθόνης Art7W με το κινητό σας τηλέφωνο, αφού έχει ολοκληρωθεί η εγκατάστασή της. Πατήστε στην οθόνη το εικονίδιο ρυθμίσεων για να εισέλθετε στην ενότητα ρυθμίσεων Wi-Fi της οθόνης. Ενεργοποιήστε τη σύνδεση Wi-Fi της οθόνης. Το εικονίδιο Wi-Fi θα ανάψει και οι μπάρες ένδειξης σήματος θα αλλάξουν την κατάστασή τους. Μόλις εμφανιστεί το εικονίδιο σημείου πρόσβασης στη θέση από τις μπάρες ένδειξης σήματος, θα μπορείτε να διαβάσετε τον QR κωδικό που βρίσκεται στην πάνω δεξιά γωνία της οθόνης ή στο πίσω μέρος της οθόνης. Για να το κάνετε αυτό, ανοίξτε την εφαρμογή και πατήστε το σύμβολο SYN στην πάνω δεξιά γωνία. Αν συνδέσετε για πρώτη φορά, θα πρέπει να δημιουργήσετε ένα λογαριασμό. Η εφαρμογή θα σας ζητήσει να σιγουρευτείτε πως το εικονίδιο σημείου πρόσβασης εμφανίζεται στην οθόνη. Πατήστε συνέχεια και εισάγετε το όνομα και τον κωδικό του δικτύου Wi-Fi στο οποίο θέλετε να συνδεθεί η οθόνη. Μόλις η οθόνη λάβει τα στοιχεία σύνδεσης του δικτύου, θα πρέπει να της δώσετε ένα όνομα. Μόλις ολοκληρωθεί η σύζευξη, μπορείτε να αλλάξετε την αναγνωριστική εικόνα της οθόνης μέσα στην εφαρμογή, εισερχόμενη στη ρυθμίση της οθόνης. Πραγματοποιώντας αυτά τα απλά βήματα, από το κινητό σας τηλέφωνο θα μπορείτε να απαντάτε στις κλήσεις τηλεόρασης και να ανοίγετε την πόρτα μέσω της εφαρμογής G2Call Plus.